Η Μετοχεμή ιδρύθηκε το 1976 από τον Δόκτωρα Ανδρέα Πίτα, αμέσως μετά τα τραγικά γεγονότα της εισβολής σε ένα πολύ δύσκολο, όπως αντιλαμβανόμαστε, επιχειρησιακό περιβάλλον. Μετά από μισό αιώνα περίπου δραστηριότητας, το 2023, η Μετοχεμή είναι πλέον μια διαφορετική εταιρεία, τόσο όσον αφορά το μέγεθος της εταιρείας, αλλά έχοντας όμως πάντα σταθερές αξίες, τις οποίες διέπουν το χαρακτήρα της εταιρείας μας, όπως επαγγελματισμός, ακεραιότητα, αφοσίωση στην ευημερία των ασθενών και επίσης πάθος για βελτιστοποίηση. Η Μετοχεμή σήμερα διαθέτει 15 παραγωγικές μονάδες. Οι 9 βρίσκονται στην Κύπρο, 1 στην Ολλανδία και 5 στο Βιετνάμ. Είναι όλες πιστοποιημένες σύμφωνα με το Διεθνές Πρότυπο Ποιότητας GMP, δηλαδή Good Manufacturing Practice στα αγγλικά ή κανόνες ορθής παρασκευαστικής πρακτικής στα ελληνικά. Εργάζονται στην εταιρεία μας 2.000 άτομα στην Κύπρο και στο εξωτερικό, 19 διαφορετικών εθνικοτήτων. Το σημαντικό εδώ είναι ότι περίπου το 60% του προσωπικού αφορά σε επιστημονικό προσωπικό. Η εταιρεία μας εξάγει τα προϊόντα της σε 122 χώρες σε όλο τον κόσμο. Υπολογίζουμε ότι περίπου 300 εκατομμύρια ασθενείς κάθε χρόνο θεραπεύονται με φάρμακα της Μετοχεμή. Και αυτό δείχνει δηλαδή πόσο σημαντική συνεισφορά έχει για την Κύπρο του 1 εκατομμυρίου. Στην εταιρεία μας, η εταιρεία μας έχει κατέχει 19 γραφεία ιδιότητα στο εξωτερικό, σε διάφορες χώρες του εξωτερικού, και με τα οποία πλέον θεωρείται ότι είναι μια κυπριακή πολυεθνική εταιρεία. Η συμβολή στην οικονομία της Κύπρου είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι μόνο από τις εξαγωγές, όσο μεγαλύτερος εξαγωγέας των βιομηχανικών εξαγωγών, προσφέρει αρκετά μεγάλη εισρωή ξένου συναλλάγματος, αλλά και με την διαχρονική της ανάπτυξη όλα αυτά τα χρόνια έδωσε όχι μόνο ελπίδα, αλλά και θέσεις εργασίας στους νέους του τόπου μας. Όντας ως ένας από τους μεγαλύτερους εργοδότες της Κύπρου. Υπολογίζουμε ότι συμβάλλει κάθε χρόνο στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν της Κύπρου περίπου 1,5%. Για τις δραστηριότητες αυτές όλες η εταιρεία μας έχει βραβευτεί πάρα πολλές φορές και από δημόσιους και από κρατικούς ιδιωτικούς φορείς και στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Όπως ας πούμε έχει βραβευτεί 16 φορές για τις εξαγωγές της από την Κυπριακή Δημοκρατία, για τις εξαγωγές της μέσα από τον διαγωνισμό European Business Awards, στον οποίο συμμετείχαν 15.000 εταιρείες και βραβεύτηκε ως μία από τις 10 πρώτες εταιρείες. Επίσης, έχει βραβευτεί για την ασφάλεια στην βιομηχανία, για τη διαχείριση του προσωπικού της έχει πιστοποιηθεί με το Investors in People, το OXAS 2002 και επίσης από τον διαγωνισμό In Business Awards της Κύπρου ως η καλύτερη κυπριακή εταιρεία γενικά από όλο το φάσμα των εταιρειών. Οι βραβεύσεις είναι πολλές, αλλά για μας είναι πάντοτε πολύ σημαντικές, γιατί πίσω από κάθε βράβευση υπάρχει ένας ένας σχεδιασμός και μια αφοσίωση στη στράτευση, ευθυγράμμιση του όλου του προσωπικού για την επίτευξη αυτών των υψηλών στόχων. Για το μέλλον της εταιρεία μας προσπαθεί να εδραιωθεί ακόμη περαιτέρω στις χώρες που ήδη ευρίσκεται και είναι σε φάση εξορθολογισμού του προϊόντικού της πορτφόλιου. Είμαστε υπερήφανοι για την εταιρική κοινωνική ευθύνη της εταιρείας, την οποία την έχει θεσπίσει εδώ και πολλές δεκαετίες, με την οποία αναλαμβάνει δράσεις, ανιδιοτελείς δράσεις, οι οποίες ωφελούν στην προστασία του περιβάλλοντος, στην ανθρωπιστικές περιπτώσεις, κοινωνική δράση και επίσης πολιτιστική δράση.
Πρώτα απ' όλα, στο εσωτερικό της εταιρείας μας η προσπάθεια είναι διαρκής για την συμμόρφωση σύμφωνα με τις διεθνείς συμφωνίες για τον περιορισμό των ρήπων διοξιδίου του άνθρακος και γι' αυτό υπάρχει ένα πρόγραμμα μετάλλαξής της διαρκώς σε πράσινη βιομηχανία, χρησιμοποιώντας ανανεώσιμες πηγές ενέργειας όσο περισσότερο είναι δυνατόν. Όσον αφορά τις εξωτερικές δράσεις, συμμετέχει σε δεντροφυτεύσεις, ιδιαίτερα σε περιοχές που έχουν πληγεί από τις πυρκαγιές, όπως πρόσφατα στην ορεινή Λεμεσό, παλιότερα στην περιοχή της Σολέας, στη Λευκοσία και σε άλλες οπουδήποτε χρειαστεί. Επίσης, στο περιβάλλον στηρίζονται οι δράσεις οι οποίες αφορούν την ευαισθητοποίηση για την ανακύκλωση. Όχι μόνο όμως ως ευαισθητοποίηση, αλλά και πρακτική συμβολή με τα ανακυκλόψαρα. Τα ανακυκλόψαρα είναι κάποια τεχνητά ψάρια τα οποία στο εσωτερικό τους τοποθετούνται μέσα πλαστικά και μεταλλικά αντικείμενα τα οποία ενδεχομένως να κατέληγαν στο βυθό της θάλασσας εάν δεν ή ο κόσμος τα έριχνε σε αυτό και με αυτόν τον τρόπο προβάλλεται περισσότερο και η ανάγκη για περαιτέρω ενδυνάμωση της ανακύκλωσης και αυτά τοποθετούνται σε χώρους πολυσύχναστους, ιδιαίτερα σε παραλίες σε διάφορους δήμους της Κύπρου. Επίσης, ο καθαρισμός παραλιών και από πλαστικά αλλά και από άλλα σκουπίδια είναι μια δραστηριότητα η οποία συνηθίζεται να την αναλαμβάνει η εταιρεία μας. Για αυτή τις προσπάθειες βραβεύεται τα τελευταία χρόνια ως χρυσός προστάτης του περιβάλλοντος από την Κυπριακή Πολιτεία. Επίσης, ανθρωπιστικές δράσεις. Θεωρούμε ότι η στήριξη του αθλητισμού ως μια διαχρονική αξία. Οι πρωταθλητές μας μπορούν να αποτελούν ένα πολύ καλό πρότυπο για τους νέους της χώρας μας. Επίσης, κοινωνικές δράσεις. Εκστρατεία ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης των συμπολιτών μας για διάφορα θέματα υγείας, όπως καρδιακά προβλήματα, υπέρταση, επίσης καρκίνος του παχαίου εντέρου, ορθή χρήση αντιβιωτικών, όπου θα γίνει και σύντομα μια τέτοια εκστρατεία. Το πάρκο Δόκτωρ Ανδρέας Πίτας, όπως ονομάζεται προς τιμή του Προέδρου μας, το οποίο είναι και μια απόφαση της εταιρείας και ιδιαίτερα του ίδιου και μια προσφορά στην βελτίωση της ποιότητας της ζωής των συμπολιτών μας. Αυτό βρίσκεται μεταξύ της Λινόπετρας και του Αγίου Αθανασίου. Θα έχει έκταση 30.000 τετραγωνικά μέτρα. Θα είναι ένα πολυθεματικό πάρκο, το οποίο θα περιλαμβάνει το αρκετό μεγάλο πνεύμονα πρασίνου, επίσης χώρους άσκησης, άθλησης, περιπάτου, χαλάρωσης γενικότερα των συμπολιτών μας και όχι μόνο, και μια απόδραση γενικά από την πιεστική καθημερινότητα του αστικού περιβάλλοντος. Το κόστος αυτού του πάρκου ανερχόταν με παλαιότερες τιμές γύρω στα 3 εκατομμύρια ευρώ, το οποίο θα αναλάβει εξ ολοκλήρου η εταιρεία μας. Σύμφωνα με τη νέα κοστολόγηση αναμένεται να ανέβει το συνολικό κόστος. Οι εργασίες του αναμένεται να ξεκινήσουν το 2024, αρχές του 2024, λόγω του ότι υπήρξε μια ως τώρα εμπλοκή λόγω του ότι το τμήμα περιβάλλοντος είχε κάποιες ανησυχίες και κάποια περιβαλλοντικά θέματα τα οποία επιθυμούσε να λυθούν και μετά να ξεκινήσουν οι εργασίες του. Πιστεύουμε ότι θα είναι μια πολύ καλή όαση πρασίνου και ζωής μέσα στην καρδιά της πόλης.